Άμα συμφωνείς παράδοτο. Τι θα βγάλεις και την μπλουζά. Μανώλη! Άντε και κάνει 2 ώρες να ανέβει στο YouTube. 15 λεπτά χθες με τη φωτογραφική που υποτίθεται έβαλα χαμηλά πίξελ. 2 ώρες και 1/4. Το κιλά το τράβηξες. 8 η ώρα το πρωί τώρα με έδειξε. Βάλε. Πάμε κοπελιά μου! Εσύ είσαι! 3, 1, δεν τόσο καλά πίσω. Γίδωνα καλά. Να φαίνεται καλά το έντομα. Πιο καλά. Πώς έχεις? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Πάμε Θηρίο! Ό,τι κερδίζω το σπινάκι. Τριάντα! Μπράβο! Μη σταματάς! Πάμε! Κλώτσα! 3! Γόνατα και κλώτσα! Μάζεψε γόνατα και κλώτσα! 4! 5! Μπράβο! 6! Αστέρι είσαι! 7! 8! 2! 9! 1! Μπράβο! Πάμε! Πάρε. Πες την να παίρνει λίγο με πόδια, τραβάει πολύ με μέσα. Εγώ τι το είπα να το κάνει, για να μην κατεβαίνει πολύ κάτω και κουράζει αυτό. Είναι λίγο πιο εύκολο αυτό, γιατί είναι λίγα τα κιλά. Θες να πατάω το γαμημένο το σκηνή και να μην μπορώ να γυρίσω ούτε μία ρε. Το σκηνή. Εγώ, το διπλά. Α, Στους πρώτους 2 γύρους ήμουνα, πώς είναι η αρχάρη που πατάμε 2 φορές και το κάνω. ναι. Η μαλακιά ξέρεις ποια είναι, είχα βάλει τα παπούτσια τα άλλα, τα απάτητα. Δεν τα είχα φορεμένα. Γι' αυτό. Δεν ξέρω, λες να ήταν αυτό. Μπορεί. Παίζει και ρόλο το πάνω. Πώς έχεις? Μετράς. Πώς έχεις? Τώρα το κατάλαβα και εγώ. Τελείωνε! 1! Δεκατέσσερα! Το σκηνάκι. Είναι πολύ μεγάλο. 19! 30! Πάμε τώρα! Άιντε! Ανέβα! Πάμε! Κράτα ένα τέμπο! Ένα τέμπο συνεχόμενο! Πάμε Αμαζόνα! Δεν είπα τον αγώνα ρε φίλε, αυτό δεν μπορούμε να κατεβαίνουμε. Δεν του δίνουν άδεια. Εντάξει, δεν δίνουν άδεια. Πάει να πάρει μια αναρωτική 3 μέρες, θα σου πω ότι δεν δίνουν άδεια. Δεν δίνουν άδεια. Αν θέλει τώρα, εντάξει, μπορεί να πάει. Πάει, παίρνει μια αναρωτική ότι είναι άρρωστη. Και
Γράφουν αυτά λέει στο βίντεο εδώ μέσα, ρε. Είναι Σουλτάνος. Το βρει στο βίντεο η εταιρεία της. Η εταιρεία, ναι. Μπράβο! Μπράβο! Βάλε μαγνησία! Βάλε μαγνησία στη μαγνησία! Πάμε, μη σταματάς, δεκάρια θέλω, πάμε! Πάμε! 1, 2, 3, 5, άλλες 5! Πάμε άλλες 2! Πάμε άλλες 2! 1, 2. Τώρα ξεκουράσου. Άκουσε με, μπαίνεις και κάνεις 10. Πάμε, τίποτα δεν είναι. Πάμε. Πάρτι, πάμε, πάμε. 10, 1, 2, μπράβο. 3, 4, 5, 6, 7, μπράβο. Πάμε. Άσου να πάρει και το σπινάκι. 8, 9, 10. Χαλαρίνει τώρα, εντάξει, κρατάει δυνάμεις. Δεν τα δίνει όλα. Αν ξανακοιτάξει το ρολόι θα γίνει χαμός. Τριάντα. Μπράβο! Μπράβο! Πάμε τώρα, είναι ξεκούρασή σου εκεί. Πάμε Ελσάκη, πάμε. Πάμε, άλλο τόσο είναι, πάμε. Είσαι πολύ καλά. Πολύ καλά, πάμε, πιέσου λίγο. 1, μπράβο Έλσα. 2, 3, 4. Μπράβο. Πάμε. Άλλες 3, πάμε. 5. Πάμε. 6, άλλη 1 και πέσε. 7, stop. Μπαίνεις και κάνεις άλλες 3. Και κατευθείαν μετά deadlift, πάμε. Πάμε Ελσάκη, πάμε, πολύ καλή, πάμε. 1, μπράβο. Πάμε. 2, πάμε άλλη 1. 3, 10, πάμε. Δέντω στα χέρια, εδώ, Ελσά, δέντω. Και το άλλο, πάμε, μπες, 10. Τώρα μείωσε το χρόνο σου εδώ πέρα. 10 θέλω. 1, μπράβο, 2, σφίξε μέση. 3, 4, 5, 6, 7, πάμε. 8, 2. Πάμε 2, μωρέ, πάμε 2. 1, άλλη 1. Τώρα ξεκουράσου. Ελσά, 10, δεν θα κάνεις 8, 10. Μπορείς να μειώσεις το χρόνο. Κάνε Ολυμπιακό grip, μπάλα δίκυρα από μέσα. Πιάσ' την και έτσι, Ελσά! Θες την ανάποδα. Το ένα ανάποδα. Πάμε, πάρτι. 10. Μπράβο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, μπράβο, 7, 8, 9, 1, 10, στέρισε. Πάμε Αμαζόνα, πάμε. Πάμε, και τα 30 θέλω. Πάμε. Πάμε Ελσά. Πάμε. Ανέβα, κάνε 3. Κάνε 3. Πάμε. 1. Πάμε.
Πάμε. 3. Μπράβο. Ξανά. Ξαναπιάσου τώρα. Ανέβα πάνω. Ξανά άλλα 3. Πάμε. Μία. 2. Πάμε. 3. Πέσε. Ξανά. Τώρα θα κάνεις και τα 4. 4. Ελτσά. 4. 4. Τα έχεις ρε. Τα έχεις ρε. Κράτησε λίγο παραπάνω. Πάμε. Πιέσου τώρα. Πάμε. 1. Μπράβο. Πάμε. 2. Αλλά 2 είναι. Τίποτα δεν είναι. Πάμε. 1. 1 ακόμα. 1. Πάμε, πάμε, γρήγορα, γρήγορα, ανέβα, ανέβα, ανέβα. Μπράβο. Πάμε τώρα. 2 λεπτά. Πάμε έτσι. 10, 10. 1. Μπράβο. Τώρα μείωσε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πέρασε, πέρασε. Άλλαξε χέρι. Άλλαξε χέρι τώρα. Πάμε Έλτσα. Ξαναπιάστε. Βάλ' το από μέσα. Άντε την κόλυψη τώρα. 1. Πάμε. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Πάμε 10. Μπράβο, μπράβο. Πάμε. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε, μην κοιτάς το ρολόι, πες! 1, 2. Αυτό το σκηνάκι. Πάμε, πάμε, πάμε! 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 Έλτσα 4! Πάμε 4! 4! Πάμε 4! 1! Πάμε! 4 θέλω! 4! 2! Πάμε! Πάμε Έλτσα! Πάμε γαμώτο! Πάμε! 3! Πάμε Ελτσάκι! 4! Πάμε! Ξανά! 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 Ανέβα γρήγορα! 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 Πάμε! Τελείωσέ το! 1! Πάμε! 2! Πάμε! Πάμε ξανά! Έλτσα! Έχεις 10 δεύτερα! Τώρα πάρα στους μπορείς. Πάμε, μην πέσεις. 7. Πάμε. 8. Μην πέσεις γαμώτο. Πάμε. Άλλη 1. Οπ.